Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο ακόμη που θα παίξουμε μαζί με τον Γιώργο. Είναι το τρίτο βίντεο που κάνω με τον άτομο αυτό. Και θα παίξουμε Brookhaven. Ναι, Τέταρτο, με συγχωρείτε. Και θα πάμε για ληστεία. Αυτά είναι τα σπίτια μας. Για μένα είναι αυτό. Ναι. Και το άτομο αυτό. Και βαθμολογήστε κάτω στα σχόλια. Ας πούμε 7 στα 10, 9 στα 10, πόσο σας αρέσει τα σπίτια μας και το skin, για να μην μας καταλάβουν. Να μην μας καταλάβουν και να πάμε φυλακή. Πρέπει να γίνουμε και λίγο κοντοί. Γιώργο, πήγαινε 0.80. Πήγαινε 0.80. Εντάξει. Περίμενε μισό λεπτό. Κάνει. Έτσι όπως είσαι μια χαρά. Τώρα πάμε για ληστεία. Έλα εδώ στο αυτοκίνητο. Όχι, σε αυτό είναι καλύτερο. Για να μην καταλάβουν ότι είμαστε Ναι, αλλά έχει εγκλέφτες. φημέ το δικό μου, έχει φημέ. Και καλύτερο και πιο γρήγορο. Και εμένα έχει φύγει. Έλα, έμπα, σε μένα. Εντάξει. Εγώ θα οδηγήσω. Εγώ. Άντε, please. Καλά. Εγώ θα ναι, θα τρώω, βασικά τίποτε θα τρώω. Απλώς θα απολαμβάνω τα λεφτά μου. Εδώ τώρα στρίβουμε και πάμε πάνω. Έχω ένα πολύ δυνατό όπλο. Πολύ δυνατό όπλο έχω εγώ. Που είναι σνάιπερ. Και παιδιά, πατώ pause στο βίντεο μέχρι να φτάσουμε στη τραπέζα. Και παιδιά, τελικά δεν θα πάμε τραπέζα. Μπορεί σε λίγο θα πάμε, μπορεί. Τώρα θα εξερευνήσουμε το χώρο, επειδή έχω καιρό να παίξω Brookhaven. Πάμε Γιώργο να... Έλα να τον εξερευνήσω. Έλα εγώ να οδηγήσω τώρα. Πού είναι το αμάξι μου. Έλα εγώ να οδηγήσω. Έλα να πάμε ο καθένας με διαφορετικό αμάξι. Όχι, με ένα. Είναι καλύτερα. Έλα, μπράβο. Και πάμε. Έχει άτομα. Έχει άτομα. Μας πυροβολάνε όλοι. Θα φύγει. Αυτό σταμάτησε, αλλά... Είναι η τελευταία σου μέρα. Θα βγάλω ένα πολύ βαρύ όπλο. Γιώργο, κάνε πίσω. Είναι πολύ βαρύ όπλο. Όμως αν δεν πεθάνεις καν. Ωραία, πάμε στο αμάξι. Έλα, μπήκες. Ναι. Τραφάρουμε τις πάντες και φεύγουμε. Γιατί μου διάς αυτό το όπλο, δεν το θέλω. Πάμε να γυρίσουμε ένα γύρο, να πάμε ένα γύρο.
Θα πάμε αριστερά. Πάμε στο σπίτι μας να χαλαρώσουμε. Τι λες? Μεγαλώσε το skin σου. Για να γίνει... Εγώ θα πιάσω ένα πολύ βαρύ όπλο που θα είναι αυτό. Και... αυτό. Όχι. Τούτο... Αυτό είναι καλύτερο. Ωραία, πού να κάτσουμε πρώτα? Πάμε πρώτα στο σπίτι σου και ύστερα στο δικό μου. Εγώ πρώτα θα παρκάρω το εργαλείο μου. Έτσι. Αυτό είναι το δικό μου σπίτι. Τι κάνει? Θέλεις, επειδή έχεις μεγάλο πάρκινγκ, να φυλάγουμε και τα αυτοκίνητα της ληστείας? Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Πάμε. Πήγαινε πίσω. Εντάξει, είσαι καλός. Κι άλλο μπροστά. Προχώρα. Εδώ είμαστε μπάτσι. Ωραία. Θα παρκάρω και το δικό μου. Έλα να πάμε πρώτα στο σπίτι σου να δούμε τι έχει. Μεγάλωσε το skin σου. Κάμε το τέλεια μεγάλο. Ναι. Όχι τέλεια. Stop. Όχι. Χαμηλώστο. Εντάξει, μια χαρά είσαι, τέλος πάντων, δεν πάμε μέσα. Ανοίξε μου. Εδώ λεπτό. Αλλιώς θα πυροβολήσω το σπίτι σου με ένα πολύ βαρύ όπλο. Δεν πώς ακούεται. Πού έφυγα? Πήγαινε στο σπίτι σου και άνοιξε μου. Πού είσαι? Εγώ είμαι μέσα στην πόρτα. Ωραία τηλεόραση. Κατά λάθος ήταν. Πού είσαι? Ωραία κουζίνα. Πώς θες να ονομάσουμε το όνομα της ομάδας μας? Πού στην ομάδα μας? Εδώ που κάνουμε ληστεία. VIP. Συμφωνώ. Ωραία. Πάμε έξω να δούμε και... Δεν είναι και τόσο μεγάλο το σπίτι σου. Για κάποιο λόγο. Εγώ λέω να το αλλάξω το δικό μου. Εντάξει, αλλά σε παρακαλώ μην αντιγράψεις το δικό μου. Εντάξει. Άλλαξε το. Δεν πώς ακούεται. Εντάξει, κάνει. Εντάξει, ωραίο είναι αυτό. Πολλά ωραίο σπίτι. Πολλά ωραίο. 10 με τόνο. Νομίζω το δικό σου είναι πιο ωραίο από το σπίτι μου. Σίγουρα. Είναι πιο ωραίο το δικό σου. Ωραία, δεν πειράζει. Μην παρκάρεις, δεν πειράζει. Πάμε μέσα γρήγορα επειδή δεν θα προλάβουμε. Είναι η κουζίνα. Όπως βλέπετε, παιδιά.
Έλα, δεν χρειάζεται να παρκάρεις το αυτοκίνητό σου. Έλα, πάμε πάνω. PC βλέπουμε, υπολογιστή, 2 κρεβάτια. Γιατί έχεις 2 κρεβάτια? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Αν είναι καμιά μέρα να κοιμηθώ μαζί σου. Ωραία. Έχεις και χρήμα? Ναι, αυτό που βάλεις τα λεφτά σου. Και παιδιά, αυτό ήταν το σπίτι του Γιώργου. Πάμε και στο δικό μου. Εγώ θα του βάλω ένα... Έχει ρε φίλε, ένα 9 στα 10. Πάμε στο δικό μου. Γιώργο, γρήγορα. Έλα να δεις και το δικό μου. Έρχομαι. Μισό λεπτό. Άνοιξε μου τον γκαράζ, please. Το δικό μου. Τώρα πάω. Δεν με αφήνει να σου το ανοίξω. Ξέρεις κάτι, φέρνω το αμάξια σου, το παρκάρω εγώ και εσύ πήγαινε να ανοίξεις τον γκαράζ. Δεν με αφήνει. Ωραία. Τα κατάφερα, τίποτα. Θα πίσω. Έτσι. Ωραία. Ωραία. Τώρα κλείσε το και πάμε να δούμε το σπίτι μου. Εγώ σου έβαλα 9 στα 10. Πάμε στο δικό μου. Εκεί πέρα είναι για να ψήνουμε. Δεν ξέρω. Μπαρμπεκιού. Ναι. Πάμε μέσα, ξεκλειδώνουμε. Ωραία, έλα μέσα. Τι PC έχω! Τι PC έχω. Είναι πολύ ωραίο. Παίζω Fortnite, έλα να δεις. Παίζω Fortnite. Σκότωσα ένα άτομο. Ωραία. Μία πανέμορφη τηλεόραση, ένα στούντιο. Είναι για να κάνεις βιντεάκια στο YouTube. Ναι και παιδιά, δυστυχώς δεν έχω τους 1 εκατομμύριο, ούτε τους 100.000, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Έχεις και φωτί. Κρεβατάρα. Και εσύ μπορείς να... Κρεβατάρα, χωρά για 2 άτομα. Κουζίνα. Τώρα που το βλέπω, εγώ νομίζω το σπίτι μου είναι λίγο πιο ωραίο. Αλήθεια. Αλλά σε έξω είναι το δικό σου σε έξω. Είναι το Εγώ δικό. στο σπίτι σου βάζω 9,5 στα 10. Και εγώ 9,5 επειδή δεν έχει σκάλα. Ναι. Έλα να σου κάνω ένα δώρο. Πού είσαι? Εγώ είμαι κάτω. Έλα πάνω στο σπίτι μου. Έλα, πού είσαι? Έλα πάνω. Θες να κάνω... Εγώ θα κάνω... Σε κάλεσα σε ένα πάρτι. Θα καλέσω μόνο αγόρια. Ωραία, έλα στο σπίτι μου να σου κάνω μία έπληξη. Χουχου. Έλα. Άτα, εγώ κάνω ένα πάρτι στο σπίτι μου και κάλεσα μόνο αγόρια. Ωραία, θα έρθω, αλλά έλα στο σπίτι μου. Να σου δείξω κάτι. Αλλά γρήγορα γιατί το πάρτι ξεκίνησε. Πάμε. Έλα να σου δείξω κάτι. Επειδή έχω 2 PC, αυτό είναι δικό σου για να έρχεσαι και να παίζεις. Εντάξει, τώρα πάμε γρήγορα κάτω στο πάρκινγκ. Ωραία, teleport. Πού είσαι? Χουχου. Πάμε στο πάρτι. Πίτσα. Ωραία. Ναι. Έχεις μπλέξει πολύ άσχημα. Τίποτε. Σίγουρα δεν χρησιμοποίησα όπλο στο πάρτι.
Μη χρησιμοποιάς. Πάρτι. Και με κάλεσε ένα κορίτσι στο πάρτι της. Μην πάεις. Εγώ θα χορέψω. Δεν θα. Εγώ θα χορέψω. Πού? Ανά. Εγώ κι εγώ. Εγώ χορεύω στο πάρτι σου. Έλα πάνω. Να παίξουμε video games. Πού είσαι? Εσύ πρώτα απ' όλα πού είσαι? Εγώ είμαι στον μπάνιο. Α. Και παιδιά, ως πατάρουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και Subscribe. και τα λέμε σε ένα ακόμη βίντεο, ίσως και ένα short bye. Bye.